κάποτε κρατιόντουσαν κάποια προσχήματα. Τα τελευταία χρόνια δεν υπάρχει κανένα πρόσχημα. Δυστυχώς εμείς το ζήσαμε από πρώτο χέρι. Εκπροσωπώ το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων Παιδιών με Συγγενείς Καρδιοπάθηση Αγία Σοφία. Μείναμε ευρώτητοι και πάθαμε τεράστιο σοκ όταν πριν από 13 χρόνια έκλεισαν το μοναδικό δημόσιο παιδοκαρδιοχειρουργικό κέντρο που υπάρχει στο ΕΣΥ. Με μεγάλους αγώνες, με αίμα, καταφέραμε να το ανοίξουμε και έκτοτε πολεμούμε. Και το απίστευτο είναι ότι όλα αυτά συμβαίνουν στις πλάτες βρεφών και παιδιών. Και εδώ, για αυτό το θέμα, είμαστε συγκεντρωμένοι, γιατί βλέπουμε να είναι αδίστακτη, δυστυχώς, η εκάστοτε πολιτεία σε θέματα βρεφών, παιδιών, πασχόντων, χρονίως πασχόντων, αμαία, στα πιο ευαίσθητα μέλη της κοινωνίας μας. Είναι δυνατόν, ξημερώνει το 2024, καυχόμαστε για διάφορα πράγματα και αφήνουμε τους ευαίσθητους, το πιο ευαίσθητο κομμάτι της κοινωνίας μας, το ρίχνουμε στον κεάδα. Είναι δυνατόν να παρακαλάμε για τα αυτονόητα? Είναι απίστευτη αυτή η σκληρότητα που δείχνει η πολιτεία. Μόνο όλοι μαζί μπορούμε να το απαιτήσουμε αυτό, και αυτό είναι το μήνυμά μας, να ενώσουμε όλοι μαζί τη φωνή μας, γιατί μόνο έτσι μπορούμε, και εμείς στο σύλλογο μας το είδαμε ότι αυτό αποδίδει. Καλούμε λοιπόν όλο τον κόσμο, και αυτό που νομίζει ότι δεν τον αφορά αυτό το θέμα, να ενώσουμε τις φωνές μας για να εισακουστούμε, γιατί πρέπει να εισακουστούμε για όλους που το έχουν ανάγκη, και θα τα καταφέρουμε.